και των κατευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βλέπει τη ζωή των ανθρώπων για κόστος και δεν διστάζουν να διαπράξουν οποιοδήποτε έγκλημα για τα κέρδη των μονοπωλιακών ομίλων. Λίγες μέρες πριν κλείσουμε 2 χρόνια από το έγκλημα στα Τέμπη και είμαστε πάλι στους δρόμους, γιατί είναι ώρα να ξαναστείλουμε το μήνυμα ότι τίποτα δεν πρόκειται να μπαζωθεί, τίποτα δεν πρόκειται να ξεχαστεί, ότι ο αγώνας για να δικαιωθούν πραγματικά οι νεκροί και οι συγγενείς τους θα πάει μέχρι τέλους. Και δικαίωση θα βρεθεί μόνο με την απόδοση όλων των πολιτικών και ποινικών ευθυνών. Δικαίωση θα βρεθεί στο έγκλημα στα Τέμπη και είναι ακόμα παρόν. Αυτή η πολιτική που δημιουργεί συνεχώς νέα Τέμπη στα μέσα μαζικής μεταφοράς που χρησιμοποιούν και φοιτητές, στα πανεπιστήμια που πέφτουν φοιτητές από τα παράθυρα γιατί δεν υπάρχουν αίθουσες, που πέφτουν ασανσέρ και από στην πολιτική που ιδιωτικοποιεί την παιδεία γιατί βλέπει την ικανοποίηση των αναγκών μας ως κόστος και τους φοιτητές ως πελάτες. Τιμάμε τη μνήμη των νεκρών αγωνιστικά, μαχητικά, απαιτώντας να τιμωρηθούν οι ένοχοι στην υγεία και την παιδεία. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας γιατί είναι ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας μέχρι να αποδοθούν όλες οι πολιτικές και ποινικές ευθύνες στους υπευθύνους του εγκλήματος και του οργείου συγκαλύψεως που ακολούθησε και ακολουθεί. Δεν ξεχνάμε, δεν συγχωρούμε.